ενοικιαζόμενα δωμάτια αγαθοί λειτουργούν σαν μικρή οικογενειακή επιχείρηση σε όμορφη ατμόσφαιρα και απέχουν 550 μέτρα από τις πεντακάθαρες παραλίες, όπου μπορείτε να απολαύσετε το μπάνιο σας. Το συγκρότημα κατασκευάστηκε το έτος 2001 και ανακαινίστηκε πλήρως το 2006. Διαθέτει 3 μεζονέτες και 3 στούντιο, ενώ είναι διακοσμημένα με σεβασμό στην παράδοση και στο ύφος της περιοχής. Κάθε στούντιο διαθέτει άνετο χώρο για 2 άτομα, ενώ μερικά από αυτά μπορούν να εξυπηρετήσουν και τρίτο άτομο σε ένα καναπέ κρεβάτι. Όλα τα δωμάτια έχουν διπλό κρεβάτι και ευρύχωρες ντουλάπες. Διαθέτουν πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα και ατομικό μπάνιο. Τα μπαλκόνια τους έχουν όμορφη θέα στην πισίνα του συγκροτήματος και την απέραντη θάλασσα του Ιωνίου Πελάγους. Οι μεζονέτες βρίσκονται στους πάνω ορόφους του συγκροτήματος και έχουν κρεβατοκάμαρα που είναι ανεξάρτητο δωμάτιο. Μπορούν με άνεση να φιλοξενήσουν έως 4 άτομα, τα οποία μπορούν να πάρουν πρωινό ή γεύμα στο τραπέζι της κουζίνας ή στο μπαλκόνι, απολαμβάνοντας τη μοναδική θέα στο Ιόνιο. Διαθέτουν επίσης 2 τουαλέτες και είναι διαμπερές.